Κυρία Σαράφογλου, έχετε την αίσθηση ότι δίνετε ισότιμο βήμα σε όλους? Έχετε την αίσθηση εσείς, σαν δημοσιογράφος, είστε νέα κοπέλα, δεν είσαστε κανένας μεγάλος άνθρωπος? Κύριε Γρηγοριάδη, θα έχετε δει την αίσθηση ότι δίνετε το ίδιο βήμα στη μία άποψη και στην άλλη? Αυτή είναι η αίσθηση. Εμείς φιλοξενούμε προσωπικά εδώ στο Μέγκα όλες τις απόψεις. Δεν μπορώ να μιλήσω για άλλα κανάλια. Έχετε την αίσθηση λοιπόν ότι στο Ζύγι είστε εντάξει, έτσι? Εσείς είστε εντάξει στο Ζύγι σας? Εγώ μπορώ να σας μιλήσω μόνο για το Μέγκα, κύριε Γρηγοριάδη. Γενικά για το Μέγκα σας μιλάω και εγώ, κυρία Σαράφογλου. Για το Μέγκα σας μιλάω και εγώ. Εσείς πού μιλάτε αυτή τη στιγμή? Δεν μιλάτε σε εμάς? Βεβαίως μιλάω. Αυτό δεν είναι σοβαρό επιχείρημα. Όμως επιτρέψτε μου να σας πω, θα πρέπει να δούμε πόσοι μιλήσαν με την άποψή μου σε εσάς σήμερα και πόσοι μιλήσαν με την αντίθετη άποψη σε εσάς. Ξέρετε καλά. Μα με συγχωρείτε, δεν φταίω εγώ αν όλες οι κοινωνικές ομάδες τάσσονται υπέρ του ναι. Α, σοπάτε! Σοπάτε! Όλες οι κοινωνικές ομάδες που εσείς προβάλλετε τάσσονται υπέρ του ναι. Νομίζω τώρα γίνεστε λίγο άδικος, κύριε Γρηγοριάδη. Εάν θέλετε πάντως. Επειδή έχετε ακριβώς. Εσείς πώς ξέρετε ότι όλες οι κοινωνικές ομάδες τάσσονται υπέρ του ναι? Μπορείτε να μην αναλώσετε αυτή την ευκαιρία που σας δίνουμε σε μια αντιπαράθεση μεταξύ μου και εσάς? Διότι θα ήταν κρίμα να αναλωθεί αυτός ο χρόνος, όπως λέτε, σε αυτό το πράγμα. Εμείς οι δύο δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε, κύριε Γρηγοριάδη. Ο κόσμος θα έπρεπε να μάθει λοιπόν και για εσάς την άποψή σας υπέρ του όχι, γιατί το στηρίζετε, και να συμφωνήσει ή να διαφωνήσει. Αυτό είναι δικαίωμα του καθενός. Αλλά όχι να αναλώνετε ο χρόνος σε μια αντιπαράθεση μεταξύ μας που είναι άνευ ουσίας. Θα το αναλώσω τελικά όπως θέλω εγώ. Να σας εξηγήσω λοιπόν. Πρέπει να στήσουμε όχι κυρίως για να φύγει η χούντα της ιδιωτικής τηλεόρασης από την Ελλάδα. Να σηκωθεί και να φύγει να το μαζέψει και να πάει από εκεί που ήρθε. Χούντα είναι που αυτή τη στιγμή είστε και λέτε την άποψή σας, κύριε Γρηγοριάδη? Όλη αυτή τη χυδαιότητα, όλη αυτή την τρομολαγνία, όλη αυτή τη φοβερή χυδαιότητα που συντεταγμένη. Τρομολαγνία είναι να περιμένει κάποιος στην ουρά, άνθρωπος ηλικιωμένος. Κύριε Γρηγοριάδη, δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή αντιλαμβάνεστε τι λέτε. Και είστε ένα τόσο γνωστός, αγαπητός ηθοποιός και λέτε τέτοια πράγματα. Μπορούμε να μιλάμε και 2 ώρες πάνω στον άλλον συνεχώς, δεν έχει νόημα. Εγώ λέω ότι. Αυτό είναι, εσείς λέτε ότι διαστρεβλώνουμε μια εικόνα. Ο άνθρωπος που περιμένει, ηλικιωμένος, στη σειρά για να πάρει ένα μέρος σύνταξής του, είναι διαστρέβλωση εικόνας? Δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω αυτό, με συγχωρείτε. Εγώ είμαι συγγνώμη. Κάθε φορά που βγαίνει συντάξει δεν υπάρχουν. Εκτός και αν θέλετε να πείτε ότι εμείς βάλαμε τους συνταξιούχους να περιμένουν στη σειρά να πάρουν τα χρήματα. Πριν το μνημόνιο. Πρώτου μνημονίου. Πριν από 6 χρόνια. Κάθε φορά που μοιράζονται συντάξεις δεν υπήρχαν δωρεές. Με συγχωρείτε. Καταρχάς, με συγχωρείτε πάρα πολύ, τώρα απευθύνεστε σε μένα και δεν θα κουβαλήσω τις αμαρτίες κανενός. Εδώ πέρα μιλάμε και καταλαβαίνετε ότι μου λέτε ότι ο άνθρωπος που στέκεται στην ουρά για να πάρει ένα τμήμα της σύνταξής του είναι κάτι που εμείς παρουσιάζουμε και όχι κάτι που γίνεται. Αυτό που λέω είναι ότι αφού πήγαν οι πρώτοι, όλοι πανικοβλήθηκαν. Και υπάρχουν πάρα πολλοί συνάδελφοι που πανικοβλήθηκαν. Δεν το αμφισβητώ αυτό καθόλου. Και έχουν το δικαίωμα να πανικοβάλλουν, έχουν δικαίωμα να ψηφίζουν ναι, έχουν δικαίωμα να κάνουν τι θέλουν. Φυσικά. Ποιος σας το στέρισε αυτό? Διονγκώθηκε ιδιαίτερα από την ελληνική τηλεόραση. Και ο οποίος δεν το βλέπει αυτό, δεν θέλει να το δει. Αυτό σας λέω, κύριε Σαράφογλου. Συγγνώμη για τον τόνο μου. Πραγματικά τσίπουσα τη φωνή μου και νιώθω άσχημα γι' αυτό. Αλλά αυτό που λέω είναι. Δεν είναι έτσι, κύριε Γρηγοριάδη, και δεν είναι ο τόνος σας, γιατί εδώ έχουμε τόση ώρα, πάρα πολλή ώρα, αν με ενημερώσουν οι συνάδελφοι πόση ώρα μιλάτε. Και δεν νομίζω ότι πρόκειται περί χούντας, γιατί οι κατηγορίες που είπατε είναι βαριές. Αν ήμασταν χούντα, όπως λέτε, δεν θα είχατε τόσο χρόνο να πείτε τις απόψεις σας. Και σας ακούμε και πολύ προσεκτικά τόση ώρα, αλλά καταλαβαίνετε ότι και αυτές τις προσβολές είναι αδύνατο να τις δεχθούμε. Όχι, θα τις δεχτείτε, θέλετε δεν θέλετε. Και θα σας πω και πώς θέλουμε, δεν θέλουμε να τις δεχθούμε. Με συγχωρείτε, αλλά με προσβάλλετε προσωπικά και δεν έχετε κανένα δικαίωμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ, αλλά δεν έχετε κανένα δικαίωμα να με προσβάλλετε. Πάμε σε σύντομες διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε.